Λοιπόν, έχω απέναντί μου δύο προπονητές εθνικής ομάδας, τους δύο προπονητές εθνικής ομάδας. Εγώ έχω να ασχοληθώ με το άθλημά σας δημοσιογραφικά από την κυρία Ψάρα, από εκείνη τη χρονική περίοδο. Τι έχει αλλάξει από τότε, πού κινείται η ελληνική τοξοβολία, ωραίοι αγώνες, πάλι χωρίς φιλάθλους, είναι από τα αθλήματα που δεν είναι διαδεδομένα. 5 κουβέντες συνολικές για το άθλημα, τι περιμένουμε, τι έχει επιτευχθεί. Καλησπέρα από εμάς. Τώρα οι αλλαγές που έχουν γίνει από την εποχή, τώρα θεωρούμε ότι εννοείται το 2004 από εκεί και μετά. Από την Ολυμπιάδα λοιπόν και της Αθήνας και μετά έχουν γίνει πολλά βήματα. Προσπαθούμε να κάνουμε το άθλημα πιο αναγνωρίσιμο για να έχουμε και θεατές, όπως είπες και εσύ, να μπορέσουν να έρθουν να παρακολουθήσουν, να το κάνουμε λίγο πιο ελκυστικό στον κόσμο για να μπορεί να δει τον αγώνα που είναι μεγάλης διάρκειας, να μπορεί να καταλαβαίνει. Έχουμε εξελιχθεί όσον αφορά τις εθνικές μας ομάδες, τους προπονητές και τους αθλητές. Προσπαθούμε να συμμετέχουμε σε όσο και περισσότερους αγώνες μπορούμε στο εξωτερικό για να δυναμώνουμε τους αθλητές μας και την εθνική ομάδα. Και έχουμε και μια πολύ μεγάλη αλλαγή που έγινε φέτος, που το σύνθετο τόξο μπήκε και αυτό στο Ολυμπιακό πρόγραμμα. Οπότε έχουμε δύο τόξα πλέον, και το Ολυμπιακό που ήταν αλλά και το σύνθετο που είναι, συμμετέχουν στην Ολυμπιάδα. Μας δίνει δύναμη γιατί θα έχουν παραπάνω αθλητές να προσπαθήσουμε για Ολυμπιακή κάρτα και για συμμετοχή στους Ολυμπιακούς αγώνες. Προσπαθούμε με τον άλλο προπονητή, τον Αλέξανδρο Ανασούλα, να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε με τις συνθήκες που έχουμε αυτή τη στιγμή, να προετοιμάσουμε τις εθνικές ομάδες και να διεκδικούμε, να μαζεύουμε πόντους ranking και να διεκδικούμε συμμετοχή στην Ολυμπιάδα. Ποιες είναι οι συνθήκες που έχετε, γιατί όλοι μιλάμε για το οικονομικό κομμάτι, ελάχιστοι είναι ικανοποιημένοι από το οικονομικό κομμάτι, αλλά η δουλειά συνεχίζει και γίνεται. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι το οικονομικό σκέλος είναι αυτό που καθορίζει σε μεγάλο βαθμό και τις επιτυχίες αλλά και τη συμμετοχή. Θεωρώ ότι σε αυτό γενικότερα ο αθλητισμός έχει ένα σοβαρό θέμα να αντιμετωπίσει, και αν δεν υπάρξουν χορηγίες, αν δεν υπάρξει εξωτερική υποστήριξη πέρα από την κρατική επιχορήγηση, η οποία έχει μία μείωση τα τελευταία χρόνια, θεωρώ ότι και ο αθλητισμός θα το υποστεί αυτό. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή το άθλημα το δικό μας βασίζεται στο φιλότιμο, στο μεράκι, όχι μόνο το δικό μας, θεωρώ το μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού αθλητισμού. Από τα 3 ομαδικά και κάτω. Όλα τα άλλα. Λοιπόν, θεωρώ ότι η λεβεντιά των αθλητών, η προσπάθεια των προπονητών αλλά και των γονέων, που είναι το τρίπτυχο της επιτυχίας, είναι αυτά που μας κρατάνε ακόμη και το ενδιαφέρον, αλλά και μας δίνουν την ελπίδα ότι και στο μέλλον θα έχουμε κάποιες επιτυχίες. Και επειδή το άθλημα το δικό μας έχει να αντιμετωπίσει και κάποια προβλήματα όσον αφορά τους χώρους, όσον αφορά τους εξοπλισμούς, θεωρούμε ότι σε αυτό το τομέα και η πολιτεία πρέπει να δώσει περισσότερη βοήθεια όσον αφορά στην έβρεση χώρων, αλλά και στην στήριξη των νέων παιδιών να μείνουν στο άθλημα, δίνοντάς τους κίνητρα. Και πέρα από αυτό, να πούμε και το τελευταίο, ότι οι αθλητές μας έχουν τόσο πολύ όρεξη και το έχουν αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια, που πραγματικά είναι συγκινητική η προσπάθειά τους κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Όπως είδατε και σήμερα, με πολύ δυνατό αέρα, με ζέστη, βροχή, κρύο, οτιδήποτε. Μιλήσατε για χορηγούς. Εγώ ήρθα εδώ να κάνω 5 πλανάκια 10, δείχνω 5 ώρες ζωντανά. Είναι μέρος της κατάστασης, της διαδικασίας που μπορεί κάποιος να έρθει κοντά σε ένα άθλημα. Η εξωτερήκευση, η προβολή. Σίγουρα είναι το μεγαλύτερο κομμάτι. Το πιο βασικό είναι αυτό. Είναι το πιο βασικό. Η επικοινωνία προς τα έξω είναι το πιο βασικό. Και βέβαια, όταν κάποιοι γνωρίζουν το άθλημα, όσο μάλλον περισσότερο προβάλλεται, τόσο περισσότερο το γνωρίζουν. Και όσο περισσότερο το γνωρίζουν, τόσο αυξάνονται οι πιθανότητες να μείνουν κάποιοι, να έρθουν μάλλον στο χώρο και να μείνουν. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι γενικά ο αθλητισμός πρέπει να έχει τέτοια προβολή που να συνδέεται και με την βελτίωση της υγείας αλλά και της ποιότητας ζωής. Οπότε όσο περισσότερο προβάλλουμε αυτό το κομμάτι της κοινωνίας μας, νομίζω τόσο περισσότερη βελτίωση θα έχουμε και σε άλλους τομείς, όχι μόνο στο άθλημα. Αν θέλουμε τελευταία ερώτηση, αν θέλουμε να μιλήσουμε για το αύριο, τι
τι αύριο αγωνιστικό έχει τοξοβολία, τι παιδιά υπάρχουν που μπορούν να φτάσουν σε ένα καλό επίπεδο. Η δουλειά μας είναι να βρίσκουμε παιδιά και να τα προπονούμε, να τα εξελίσσουμε και να τα κάνουμε ακόμα καλύτερους αθλητές, ακόμα καλύτερους ανθρώπους και ακόμα πιο έτοιμους να ανταπεξέλθουν σε αγώνες του εξωτερικού, δυνατούς δηλαδή, στην παγκόσμια τοξοβολία. Ξεκινάμε από φέτος με αγώνες, να συμμετέχουμε σε αγώνες όπως το Βερόνικα κάπου πριν ένα μήνα που πήγαμε πάρα πολύ καλά σαν ελληνική αποστολή. Στο τέλος του μήνα έχουμε πάλι ένα Youth Cup στη Σλοβενία που πάμε με πολύ μεγάλη ομάδα και διεκδικούμε καλές θέσεις και προκρίσεις. Η δουλειά μας με τον κύριο Νασούλα είναι στοχευμένη πιο πολύ στις ηλικίες αυτές. Προσπαθούμε να βρούμε παιδιά που να αγαπάνε το άθλημα και να θέλουν να αφιερώσουν χρόνο και με την προσπάθειά τους να έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στο μέλλον και θεωρούμε ότι θα τα καταφέρουμε. Την ίδια ερώτηση. Θέλω απάντηση. Μην πείτε διαφορετικά, πάνω κάτω τα ίδια θέλω να ακούσω. Μπορεί και να μην συμφωνούμε. Συμφωνώ με αυτά. Η προσπάθεια είναι να μπορούμε να έχουμε μπροστά μας ένα όραμα. Όσες δυσκολίες και να υπάρχουν, και υπάρχουν δυσκολίες, να μην γελιόμαστε, εμείς πρέπει να έχουμε μπροστά μας ξεκάθαρο το στόχο. Εξάλλου αυτό μαθαίνει και η τοξοβολία σε όποιον ασχολείται. Να βλέπει το στόχο, να προσπαθεί και ακόμα και όταν αποτυχάνει, να προσπαθεί ξανά για να το πετύχει. Εμείς αυτό προσπαθούμε και αυτό θα κάνουμε με όσες δυνάμεις έχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Να είστε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε. Μισό λεπτό να σας αποδεσμεύσω παρακαλώ ηχητικά.